Γιάννης Βαρβέρης είχε πει πως όταν κανείς διαβάζει ένα ποίημα, θα πρέπει ανάμεσα στους στίχους να αφήνει και ένα χρόνο για τον απαραίτητο διαλογισμό. Εγώ ανάμεσα στα ποίηματα που θα ακολουθήσω, θα αφήσω αυτά τα απαραίτητα κενά, διαβάζοντάς σας κάποια ωραία λόγια του ίδιου του ποιητή. Πριν από αυτό όμως θα ξεκινήσουμε με το ποίημα, με ένα από τα ποίηματα που μας διάβασε ένα βράδυ ο Λογίας Ότο Βι, ή Βε, κατά τους Γερμανούς, από τη μαθήτρια Μιχαηλίδου Δέσποινα. Θα τη συνοδεύσει με την κιθάρα η Δήμητρα Τσουμέλα. Η Δήμητρα κάτι θέλει να πει για το κομμάτι που θα παίξει. Αυτό που είχα να σας πω, το κομμάτι με το οποίο θα συνδέσω τη Δέσποινα, το έχει γράψει ο δάσκαλος της κιθάρας μου και συνθέτης Κώστας Προβάκης. Δεν πρέπει κανείς να σκεφτεί τίποτα άλλο. Εμπρός η σημαία μας και εμείς εφοπλουλώνει από πίσω. Απόψε θα χτυπήσεις ανελαίητα και θα χτυπηθείς. Θα τραβήξεις μπροστά τραγουδώντας ρυθμικά εμβατήρια. Θα τραβήξεις μπροστά που μαντεύονται χιλιάδες ανήσυχα μάτια. Εκεί που χιλιάδες σχέδια σφίγγονται γύρω από μια άλλη σημαία. Έτοιμα να χτυπήσουνε και να χτυπηθούν. Σε ένα λεπτό πρέπει πια να μας δώσει το σύνθημα. Μια λεξούλα μικρή, μες στη νύχτα, που σε λίγο εξαίσια θα λάμψει. Κι εγώ, που έχω μια ψυχή παιδική και δειλή, που δεν θέλει τίποτα άλλο που ξέρει την αγάπη. Κι εγώ πολεμώ τόσα χρόνια, χωρίς Θεέ μου, να μάθω γιατί. Και δεν βλέπω μπροστά τόσα χρόνια, παρά μόνο το δίδυμο αδελφό. Σε τούτη τη φωτογραφία ήμουν νέος, κοντά 22 χρονών. Εδώ είναι η γυναίκα που αγαπούσα. Η γυναίκα μου. Τι λέγανε μάθη. Έσφυγε το γιο μου με λαχτάρι στην αγκαλιά της. Δεν μου είπε χαίρομαι που πάτε πολύ κι εσείς. Έκλαιγε σαν ένα μικρό κοριτσάκι. Και εδώ κάποιο σπίτι παλιό, με έναν κήπο στη μέση, γεμάτο. Θυμάσαι όταν ήμασταν παιδιά, είχαμε ένα ξύλινο άλογο και μια γελιστερή τρομπέτα. Τα βράδια ξαγρυπνούσαμε σε βιβλία με τις αρχαίες ηρωικές ιστορίες. Τον αθώο μας ύπνο τυράννησαν οι αντίλογοι των φωτισμένων πολεμιστών. Ύστερα, τα ξεχάσαμε όλα αυτά σε μια γωνιά, γελώντας για τα παιδιάστικα καμώματα. Ίσως αύριο, μια τρυπίτσα που χαράξει το μέλλον. Μια τρυπίτσα που χωρά όλο τον πόνο των ανθρώπων. Ποιος είναι? Πού βρίσκομαι? Σκίστε τα ρούχα μου εδώ, μπροστά στο στήθος. Ίσως τα βρείτε ακόμα το όνομά μου σκαλισμένο. Ποιος το θυμάται? Ψάξτε τα ρούχα μου ακόμα. Εδώ ήμουν νέος, μόλις 22 χρονών. Και εδώ μια γυναίκα που σπίτι με λαχτάρι να τσιμπήσει στην αγκαλιά. Έκλαιγε. Αλήθεια όταν έφυγα. Σαν ένα μικρό κοριτσάκι. Που μας διάβασε ένα βράδυ ο Λογίας Ότο Βε, γράφτηκαν στο διάστημα 1941 με 1944, που συμπίπτει με την περίοδο της κατοχής στην Ελλάδα. Στο ποίημα μιλά ένας Γερμανός Λογίας και είναι σαν να απευθύνεται στους άντρες του, στους άλλους στρατιώτες, λίγο πριν τη μάχη. Πρώτο κενό. Θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα. Μου το έδωσε χθες ένας αγαπημένος φίλος. Δεν το ήξερα. Από μια επιστολή που έστειλε ένας συναγωνιστής του, Μανώλη Αναγνωστάκη,
στο περιοδικό Αντί, με αφορμή το αφιέρωμα που έκανε το περιοδικό το 1993. Γιαγιά. Αν όπως θα έπρεπε η ιστορία της ανθρωπότητας ονομάζαμε την πορεία της ανθρώπινης κοινωνίας προς την τελείωση, τότε αυτοί που την έχουν χαράξει δεν είναι σίγουρα οι διαστραμμένες και αντικοινωνικές φυσιογνωμίες που ξέρουμε και που καταγράφηκαν με εγκληματική επίοικια σαν η μεγάλη της ιστορίας. Σίγουρα αυτοί που την έχουν χαράξει είναι κάποιες άλλες μορφές, σπάνιες και μοναδικές, που η ανθρωπιά τους ακτινοβόλησε κάποια στιγμή σαν ήλιος και φώτισε και ζέστανε τους συνανθρώπους τους και ομόρφινε την εποχή τους και τη ζωή τους. Μορφές που κατά κανόνα δεν θυμόμαστε, γιατί η διέλευσή τους είναι πάντα αθόρυβη και χωρίς υπανοκρουσίες. Αφού η ταπεινοφροσύνη και η σεμνότητα είναι και αυτές κομμάτι της ομορφιάς τους. Μια τέτοια ωραία ανθρώπινη μορφή, πρότυπο ουμανιστικό, υπέροχο, που ακτινοβόλησε στο κοινωνικό του περίγυρο και ομόρφινε τη γενιά του, στάθηκε ο Μανώλης Αναγνωστάκης. Πόσο μεγάλος κι αν καταγράφεται σαν ποιητής, πολύ πιο μεγάλος υπήρξε αναπτύχοντας σαν άνθρωπος. Θα ακολουθήσει το ποίημα, έχουμε αρκετά και τα τέτοια, η νικημένη από τη μαθήτρια Γεωργία Νικολαίδη. Ανάβαλες την τελευταία πάντα μέρα της φίλης σου. Είχαμε μέσα και οι δυο μας, βαθιά, το πανικό του χωρισμό. Νοσταλγούσαμε τόσο να χαρίσουμε τις αβέβαιες πλάνες μας στο μέλλον. Όμως, ποιος δεν λογάριασε τα λευκά καλοκαίρια που πληγώσαν τα χρόνια μας. Ποιος δεν επίστεψε πως δεν είχαμε ακόμα πληρώσει το χρέος μας ολάκια. Και βρίσκουμε την κρίσιμη τούτη στιγμή, εχμάλωτους όρκους στην νόση μας. Αισθήματα πιο πλούσια από τα άνοια της άρχης. Ξέρεις πως πια ξεχάσαμε τα μέρηνα παιδιά που σπαταλούσαν το γέλιο τους. Ξέρεις πως θα έρθει μια μέρα που θα φορέσουμε αλογάρια στα ολόγια με τον εαυτό μας, συντροφεύοντας τις ακριβές μας αμφιβολίες. Σαν ρυθμίσαμε ατέλειωτες νύχτες, χωρίς δίπλα μας να είναι κανείς να ακούσει την αγωνία της φωνής μας. Αγαπήσαμε μια τρικυμία καινούργια. Κι όμως, γιατί να αναβάλουμε πάντα την όριμη χρονολογία. Και μένουμε δυο νικημένοι με ολιγόπιστα μάτια νησί. Δεν είχατε στη Γεωργία, και η Γεωργία έχει την πιο χαμηλή φωνή. Δηλαδή την αδικήσαμε, τι κάνει. Ναι, καλά. Λοιπόν, καλά συμβαίνει. Τα υπόλοιπα, όλα τα υπόλοιπα κενά, ανάμεσα στα ποίηματα, θα τα γεμίσω με έναν μονόλογο του Μανώλη Αναγνωστάκη, με λόγια του ίδιου δηλαδή. Κυκλοφορείται ως «Είμαι αριστερόχειρ» ουσιαστικά, που πραγματοποιήθηκε στο σπίτι του σε 2 συναντήσεις ηχογραφήσεις στις 4 και 9 Νοεμβρίου του 1992. Επιθυμία τότε του ποιητή ήταν η δημοσίευση να είναι με τα θανάτια του μονολόγου. Έλεγε λοιπόν, είμαι αριστερόχειρο ουσιαστικά. Όλα τα κάνω με το αριστερό χέρι. Εκτός από το γράψιμο, το οποίο φαίνεται μικρό ζωντανή μου επέβαλε να γράφω με το δεξί. Δεν μπορώ πια να γράψω εύκολα με το δεξί. Με το αριστερό, καθόλου. Ποίημα από τα 5 μικρά θέματα από τη μαθήτρια Γεωργία Παράσχη. Κάτω από τα ρούχα μου, δεν θα χτυπάω πια η παιδική μου καρδιά.
Τα ποίηματά μου δεν τα διορθώνω πολύ. Όπως έρχονται τα γράφω. Κάνω μια λαθιά διόρθωση, μερικές λέξεις, μερικές φράσεις ή τα εγκαταλείπω τελείως. Η εγκατάλειψη ενός ποίηματος σημαίνει ότι αυτό το ποίημα δεν μου αρέσει καθόλου. Το αφήνω τελείως. Ποίημα Νέη της Ιδώνος 1970 από τη μαθήτρια Ελίζα Κοτρίδου. Κανονικά, δεν πρέπει να έχουμε παράπονο. Καλή και γκάρδια η συντροφιά σας. Όλα νιάτα. Κορίτσια δροσερά, αρτιμελή αγόρια, γεμάτα πάθος και έρωτα για τη ζωή και για τη δράση. Καλά, με νόημα και με ζουμί και τα τραγούδια σας. Τόσο μα τόσο συγκινημένα. Για τα παιδάκια που πεθαίνουν σαν Λίπινο, για ήρωες που σκοτώθηκαν σε άλλα χρόνια, για επαναστάτες μαύρους, πράσινους, κυτρινοπούς, για τον καημό του εν γέννη πάσχοντος ανθρώπου. Ιδιαιτέρως σας τιμά τούτη η συμμετοχή στην προβληματική και στους αγώνες του καιρού μας. Δίνεται ένα άμεσο παρόν και δραστικό. Κατόπιν τούτου, νομίζω δικαιούστε και με το παραπάνω. Δυο-δυο, τρεις-τρεις, να παίξετε, να ερωτευτείτε και να ξεσκάσετε, αδερφέ, μετά από τόση κούραση. Συνέχεια. Έτσι στο αρχείο μου, ας πούμε, στο σιρτάρι μου δεν θα βρει κανείς ποίηματα μισοτελειωμένα ή ατελείωτα. Δεν θα βρει τίποτα. Δεν υπάρχουν ποίηματά μου αδημοσίευτα. Λοιπόν, μην ψάχνει κανείς να βρει ποίηματά μου αδημοσίευτα. Δεν υπάρχει κανένα. Αυτό το λέω καθαρά. Ποίημα «Η Απόφαση» από τη μαθήτρια Αγγελική Παπα-Νικολάου. Είστε υπέρ ή κατά. Έστω, απαντήστε με ένα ναι ή με ένα όχι. Το έχετε το πρόβλημα σκεφτεί. Πιστεύω ασφαλώς πως σας βασάνισε. Τα πάντα βασανίζουν στη ζωή. Παιδιά, γυναίκες, έντομα, λαβερά φυτά, χαμένες ώρες, δύσκολα πάθη, χαλασμένα δόντια, μέτρια φίλη. Και αυτό σας βασάνισε ασφαλώς. Μιλάτε υπεύθυνα λοιπόν, έστω με ναι ή όχι. Σε εσάς ανήκει η απόφαση. Δεν σας ζητούμε φυσικά να πάψετε τις ασχολίες σας, να διακόψετε τη ζωή σας, τις προσφυγές στις εφημερίδες σας, τις συζητήσεις σας στο πορείο, τις Κυριακές σας στα γήπεδα. Μία λέξη μόνο. Εμπρός λοιπόν. Είστε υπέρ ή κατά. Σκεφτείτε το καλά. Περιμένω. Πριν το τραγούδι, νομίζω είναι ώρα για τραγούδι, όταν όλα περάσουν από την Ναταλία και Λεπούλη, ένα κενό ακόμα γυρεύει συμπληρωμή. Το 1971 ουσιαστικά σταματάει η ποιητική μου παραγωγή. Δεν γράφω καθόλου ποίηματα. Δεν αισθάνομαι την ανάγκη να γράψω ποίηματα καθόλου. Συνεχίζω όμως εντατικά την πνευματική μου προσφορά με δοκίμια, με άρθρα, με ορισμένες μελέτες, με πολιτική δράση. Αυτό που εγώ θεωρώ δημόσια παρέμβαση. Ναταλία,